Ένας χρόνος πέρασε από την επέκταση του συμφώνου συμβίωσης και στα ομόφυλα ζευγάρια. Πριν λίγες μέρες, νέα εγκύκλειος εξομοίωνε πλήρως τους συμπολίτες μας και με τους υπόλοιπους έγγαμους ως προς τα δικαιώματα και τις παροχές. Πώς υποδέχεται όμως η ελληνική κοινωνία αυτές τις αλλαγές? Κατά τη γνώμη σας, επιτρέπεται δύο ομοφυλόφιλοι να φιλιούνται στον δρόμο? Όχι. Να κρατιούνται από το χέρι, τουλάχιστον? Όχι. Αν είχατε ένα γιο. Αν είχατε. Θα προτιμούσατε να είναι ομοφυλόφιλος ή τζογαδόρος? Ούτε το ένα ούτε το άλλο. Αν έπρεπε να διαλέξετε οπωσδήποτε. Ομοφυλόφιλος όχι, τζογαδόρος κάτι λέει. Εσείς τι θα προτιμούσατε για την κόρη σας, να γίνει λεσβία ή αλκοολική? Να γίνει λεσβία ή αλκοολική? Τίποτα από τα δύο. Θετικά μιλώντας, τελείως θεωρητικά, αν έπρεπε να διαλέξετε. Αρκολική, άντε, ας πούμε, αρκολική. Τι θεωρείτε προτιμότερο για ένα μικρό παιδί, να μεγαλώσει σε ένα ορφανοτροφείο με άλλα 200 παιδάκια ή να υιοθετηθεί από ένα ζευγάρι ομοφυλοφίλων που θα το αγαπάει και θα το προσέχει? Πιστεύω να μεγαλώσει σε ένα ορφανοτροφείο. Γιατί, εντάξει, ομοφυλόφιλοι είναι κάποιοι άνθρωποι με κάποια ιδιαίτερα. Έχουν ένα ιδιαίτερο θέμα. Να υιοθετηθεί. Πιστεύετε ότι ο σεξουαλικός προσανατολισμός είναι ζήτημα προτύπων? Είναι ζήτημα και προτύπων και παιδείας και ενημέρωσης. Αν είχατε μία κόρη, τι θα προτιμούσατε για αυτήν, να γίνει λεσβία ή αλκοολική? Να είναι καλό κορίτσι. Με ποιον θα γινόσασταν πιο εύκολα φίλοι, με έναν δολοφόνο ή με μία τρανσέξουαλ? Με τίποτα δηλαδή. Πιστεύετε ότι τα γκέι δελφίνια δεν είχαν επηρεαστεί από τα πρότυπα που προβάλλονται στη τηλεόραση, θα είχαν παραμείνει straight? Ναι, είναι σίγουρο. Έχουν κατά τη γνώμη σας δικαίωμα δύο γυναίκες λεσβίες να φιλιούνται στον δρόμο? Να φιλιούνται στον δρόμο? Ναι. Όχι βεβαίως. Πάνος Σάκας από το Ιράν για το Sky.